Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο πάλι είναι μια βραδινή έκδοση μετά από δουλειά και μετά από πάρα πολύ κούραση, αλλά πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα οπωσδήποτε, οπότε και σήμερα θα κάνουμε πράσινες δουλειές. Λίγες, ό,τι προλάβω και ό,τι μπορέσω, αλλά είναι κάποια πράγματα που πρέπει να γίνουν, οπότε πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάτι πολύ εύκολο για να φύγει από τη μέση. Σας έχω ξαναπεί ότι έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ με το σαγκριλά που έχει μεγαλώσει τόσο πολύ και θέλω πάρα πολύ να το κόψω, έτσι ώστε να μπορέσω να κάνω και άλλα φυτά για να σιγουρευτώ ότι θα το έχω, μην συμβεί κάτι, το οτιδήποτε, δεν ξέρω τι. Οπότε τώρα θα το κόψουμε και θα μπει μέσα στο ποτήρι με το νερό. Λοιπόν, το ψαλίδι μου είναι καθαρό και θα τα αφήσω και μέσα σε αυτό το συγκεκριμένο το ποτήρι. Συγκεκριμένα λέω να κόψω εδώ. Λοιπόν, και τώρα κανονικά ένα φιλεράκι. Το βλέπουμε εδώ πέρα το μικρό το ριζάκι που ετοιμάζεται να βγει, το οποίο θα, έτσι πώς το λένε, είμαι και λίγο κουρασμένη, το οποίο θα ενεργοποιηθεί με το νερό τώρα που θα είναι μέσα. Δεν ξέρω γιατί δεν άνοιξε το φιλεράκι. Νομίζω πως εκείνες τις μέρες δεν είχε ποτιστεί καλά το φυτό. Και αυτό πέφτει μέσα στο νερό όλο, το οποίο δεν θέλω να συμβαίνει. Τέλος πάντων, ίσως μπορέσω να το πιάσω με κάτι άλλο. Λοιπόν, ας βάλω αυτά. Αυτό που θέλουμε είναι το ριζάκι στο γόνατο να είναι μέσα στο νερό. Κάτσε εδώ. Πολύ γρήγορη λοιπόν δουλειά, τελείωσε αυτό, αλλά αυτή τη φορά δεν θα περιμένω τόσο πολύ όσο περίμενα με τα προηγούμενα να μεγαλώσουν. Με το που αρχίσουν και βγαίνουν οι ρίζες θα προσπαθήσω όσο πιο γρήγορα μπορώ να βρω ένα κατάλληλο κασπό για να μπορέσω να τα μεταφέρω όλα σε ένα μεγαλύτερο κασπό και να φτιάξουμε έτσι ένα ωραίο φουντωτό φυτό. Αναρωτιέμαι λοιπόν τώρα πόσο γρήγορα θα κάνει αυτό να πετάξει καινούριο βάιν, καινούρια κλιματσίδα. Θα το δούμε. Αυτά λοιπόν για το σαγκριλά. Λοιπόν, μετά από μια πολύ γρήγορη δουλειά θα πάμε στη σεφλέρα, γιατί έχω ήδη το κατάλληλο κασπό για αυτή. Και τώρα ξέρω ότι θα μου πείτε ότι έχω άλλα φυτά τα οποία περιμένουν εδώ και πάρα πολύ να μπουν σε καινούριο κασπό και εγώ δεν τα βάζω. Αλλά με το που πήρα τη σεφλέρα τις έχω ήδη έτοιμο κασπό. Δυστυχώς έτσι γίνεται όταν προσπαθείς να τα ταιριάξεις, και επειδή είμαι σίγουρη ότι αυτό το πράσινο που έχω της ταιριάζει απόλυτα, θα την μεταφυτεύσω τώρα σε αυτό. Οπότε ξεκινάμε. Εντάξει, άσχετο, αλλά αναρωτιέμαι πάρα πολύ πώς είναι οι ρίζες αυτού του φυτού. Αν και κάτι βλέπω εδώ πέρα κάτω. Αλλά έχω αυτή την απορία γιατί δεν έχω ξαναδεί. Εντάξει, κάποιες εδώ πέρα ρίζες θα πρέπει να κοπούνε γιατί τραβιούνται. Εντάξει, για να δούμε. Ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσω να τη βγάλω. Για κάποιο λόγο αισθάνομαι ότι έχει πάρα πολλές ρίζες. Ναι, έχει όντως πάρα πολλές ρίζες. Όπως βλέπετε βγήκε καθαρή η γλαστρούλα και ναι, έχει πάρα πολλές ρίζες.
Πολύ ωραίο ριζικό σύστημα. Το οποίο ανάθεμα αν θα μπορέσω τώρα να το καθαρίσω. Αν κάτι θα καταφέρω να κάνω, πιστεύω. Θες να μου πιάσεις παρακαλώ το ξυλάκι? Έχω πολύ δρόμο μπροστά μου. Λοιπόν, μετά από πολύ κόπο και πολλά βάσανα και αφού έχω γεμίσει όλο το σπίτι χώματα, είμαστε σε αυτή τη φάση εδώ πέρα. Θεωρώ ότι όλα θα πάνε καλά. Γενικά δεν περίμενα ότι θα έχει τόσες πολλές ρίζες και γι' αυτό ήμουν τόσο χαλαρή στην αρχή και τελικά ναι, νόμιζα ότι θα είναι τύπου 2 κεντρικές ρίζες μεγάλες και ριζίδια. Και δεν είναι καθόλου 2 κεντρικές ρίζες μεγάλες και ριζίδια. Έχει γίνει εδώ πέρα κακός χαμός. Οπότε θα πάω στο μπάνιο να ξεπλύνω όσο καλύτερα μπορώ και θα τη βάλουμε σε πόν και στο νέο της κασπό. Λοιπόν, έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα, που βασικά νομίζω πως είναι πολύ εντάξει. Το βλέπουμε. Πέφτουν κάτι κομμάτια. Λοιπόν, οπότε τώρα θα τη βάλουμε σε πόν στο κασπό, να σας δείξω και το κασπό, το οποίο έτσι ταιριάζει άψογα. Οπότε να ξεκινήσουμε με το πόν. Και όχι, ακόμα δεν έχω πάρει σκούπι για το πόν. Τσιλίστηκα. Λοιπόν, ιδανικά εδώ είναι τώρα. Τώρα δεν με βλέπετε, αλλά δεν γίνεται κι αλλιώς. Λοιπόν, τώρα επειδή εδώ πέρα κάτω έχει τα μικρά τα φύλλα στη βάση, μου είναι λίγο δύσκολο και να σας το δείξω και να κάνω τη δουλειά μου.
οπότε θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Προσπαθώ να σιγουρευτώ ότι όλες οι ρίζες είναι κάτω από την επιφάνεια του πόνου. Γιατί έτσι τώρα όπως έχουν ταλαιπωρηθεί οι ρίζες με το πλύσιμο κτλ. Είναι λίγο σε μια έξαλλη κατάσταση και δεν θέλω να αφήσω κάτι πάνω από το πόν. Επίσης θα βγάλω αυτό το φύλλο γιατί είναι πολύ χαμηλά. Και ταυτόχρονα προσέχω να μην καλύψω για κάποιο φύλλο, ή τουλάχιστον πάρα πολύ. Τα φύλλα όλα να είναι κανονικά πάνω από την επιφάνεια. Και νομίζω ότι έχουμε τελειώσει. Νομίζω πως είναι στο κέντρο, νομίζω πως όλες οι ρίζες είναι εκεί που πρέπει να είναι, όλα τα φύλλα είναι εκεί που πρέπει να είναι, εκτός από αυτό. Οπότε, νομίζω πως είμαστε εντάξει. Και είναι θεόβαρη, οπότε δεν μπορεί να τη σηκώσει περισσότερο. Οπότε τελειώσαμε και σας είπα ότι της πάει πάρα πολύ αυτό το κασπό. Τώρα αναρωτιέμαι, επειδή βγάζει δεύτερο μίσχο, γι' αυτό τη βλέπετε έτσι, αναρωτιέμαι να δω πώς θα μεγαλώσει και δεύτερος μίσχος, οπότε θεωρητικά θα είναι κάπως έτσι η όψη, αλλά θέλω να δω πώς θα είναι. Αυτά λοιπόν και με τη σεφλέρα. Λοιπόν, άσχετο τώρα, αλλά επειδή ποτέ δεν ξέρεις, θα δούμε. Μπορεί κάτι να βγάλει, γιατί έχει κοπεί μαζί με βλαστό. Οπότε θεωρώ ότι μάλλον θα βγάλει ρίζα, αν είναι στο νερό. Θα το δούμε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε με το επόμενο. Τώρα έχουμε τις συντάψεις. Λοιπόν,
Θα βάλουμε σε κασπότη σκυντάψεις στην Αργυραίου, στην πρώτη σκυντάψης που πήραμε. Αυτή είναι εδώ, η οποία έχει μείνει πάρα πολύ καιρό σε αυτό το άθλιο χώμα, σε αυτή την άθλια μικρή γλαστρούλα. Και ειλικρινά αυτό το κασπό τη σπάει τόσο πολύ αυτό το χρώμα, ενώ δεν με τρελαίνει το κασπό, αλλά σε συνδυασμό φωτίζει πάρα πολύ το γκρι που έχει, οπότε θα τη βάλουμε εδώ πέρα μέσα. Λοιπόν, για αρχή να τη βγάλουμε από εδώ μέσα, θα το κάνω από αυτή την πλευρά αυτή τη φορά. Λοιπόν, ελπίζω ότι δεν θα ταλαιπωρηθώ τόσο πολύ όσο με τη σεφλέρα. Δεν νομίζω ότι έχει τόσες πολλές ρίζες. Το χώμα εντάξει είναι μια ιδέα έχει γίνει. Λοιπόν. Πολύ ωραίο ριζικό σύστημα. Πολύ ωραίο. Και νομίζω ότι θα καταφέρουμε να το καθαρίσουμε πολύ πιο γρήγορα. Ναι. Βλέπουμε εδώ. Γιατί αυτά είναι φυτά τα οποία είναι κομμένα και απλά έχουν τοποθετηθεί όλα μαζί έτσι ώστε να βγάλουν ρίζα και να κάνουν φυτό. Έτσι κάνουμε με όλα αυτά τα φυτά, όπως είναι και τα επιπρέμνουμ, όπως είναι και οι σκυντάψεις, όπως είναι και οι μονστέρες, όλα αυτά. Και τα φιλόδεντρα, κάποια φιλόδεντρα. Οπότε, εδώ πρακτικά, όπως έχουμε ξαναδεί και σε άλλες πράσινες δουλειές με άλλα φυτά, έχουμε 1, 2, 3, 4, nice. 5, 6. Έχουμε 6 φυτά. Τα βλέπουμε εδώ πως έχουν κοπεί από το φυτόριο ή από τον παραγωγό κτλ. Έχουν τοποθετηθεί και έχουν βγάλει από το ριζάκι που περιμένουμε εμείς να βγάλουν εδώ πέρα τα σαγκριλά ή όπως περιμέναμε τα επιπρέμνουν τα προηγούμενα. Έτσι λοιπόν από το γόνατο έχουν βγάλει αυτήν εδώ τη ρίζα. Οπότε τώρα κατευθείαν πολύ γρήγορα πάμε για ένα γρήγορο ξέπλυμα, γιατί έτσι και αλλιώς αυτά δεν λερώνουν πάρα πολύ, και θα το βάλουμε κατευθείαν σε πον. Λοιπόν, αυτό ήταν πολύ πιο εύκολο σε σχέση με την σεφλέρα, οπότε κατευθείαν να δω και πώς θα τα βάλω κιόλας τώρα μέσα, για να βάλω για αρχή λοιπόν. Λοιπόν, θα προτιμήσω να πέφτουν όλα προς μία πλευρά, οπότε
θα τα βάλουμε όλα προς το έτσι. Θα προσπαθήσουμε όλα να πηγαίνουν προς τα εκεί. Θα ήθελα όμως να είναι κοντά κάποια γόνατα στην επιφάνεια, έτσι ώστε να βγάλουν ίσως παραπάνω ριζάκια για να γίνουν λίγο πιο δυνατά φυτά. Να, θα βάλω τα μικρά στις άκρες, δεξιά και αριστερά. Πάμε εδώ. Και αυτό το μικρούλι θα βγάλω αυτό το φιλαράκι το οποίο δεν είναι πολύ στα καλά του. Θα το βάλω από εδώ. Να πετάξει προς το έτσι. Προς το έτσι, προς τα εκεί τέλος πάντων. Λοιπόν, και αυτό θα το βάλω από εδώ, γιατί έτσι γυρνάει προς τα μέσα. Τώρα, οι ρίζες κάτω. Ελπίζω να βγάζει ένα νόημα, τώρα γιατί σε μένα από εδώ που το βλέπω δεν βγάζει και πολύ νόημα. Αυτό το φύλλο είναι από κάτω, γιατί είναι από κάτω, γιατί αυτό γυρνάει, δεν θέλω αυτό να γυρνάει. Κάπως έτσι τέλος πάντων. Ωραία, λοιπόν, προσέχω να έχει πάει το πον παντού, εκεί που θέλω τουλάχιστον να πάει. Τα φύλλα να είναι πάνω από την επιφάνεια. Άμα χρειαστεί το τραβάω και λίγο. Πάντα χτυπάμε, πάντα θέλει κι άλλο. Λοιπόν, εδώ ένα φύλλο είναι κάτω, το τραβάω. Λοιπόν, θέλω αυτή η επιφάνεια να είναι πάνω.
μπας και βγάλει ριζάκια περισσότερα. Κανονικά θα ήθελα και αυτή, αλλά αυτή δυστυχώς γυρνάει. Θα μου πιάσει τα τσιμπιδάκια εκεί πέρα, τις φουρκέτες. Κάτω. Εκεί. Ευχαριστώ. Φουρκέτα. Την ανοίγουμε λίγο. Και την κατεβάζουμε σιγά σιγά να κρατήσει το φυτό, όχι να το πατικώσουμε το φυτό, ίσα ίσα να το κρατήσει λίγο κοντά στην επιφάνεια του πόν, έτσι ώστε το φυτό να συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να βρει νερό, να αρχίσει να αναπτύσσει λίγο περισσότερο. Κρίμα. Έσπασε αυτό. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έτσι ώστε το φυτό σιγά σιγά να συνειδητοποιήσει ότι θα βρει νερό, οπότε θα αρχίσει έτσι να αναπτύσσει λίγα περισσότερα ριζικά συστήματα, λίγες περισσότερες ρίζες. Αυτά λοιπόν για τις κιντάψεις. Σας είπα ότι επίσης τις πηγαίνει πάρα πολύ αυτό το συγκεκριμένο κασπό. Και αυτό το κασπό εγώ δεν το είχα ποτέ σε εκτίμηση εντωμεταξύ. Να βάλω μια ακόμα φουρκέτα στο διπλανό. Εκεί. Προσέχω βέβαια έτσι με τις φουρκέτες να μην πιέζω πάρα πολύ και να μην πιέζεται και το φυτό επάνω στο χείλος του κασπού. Έτοιμη λοιπόν κι αυτή. Λοιπόν, τελευταία δουλειά για σήμερα. Ήταν μια φαϊνή ιδέα που είχε ο σύντροφός μου βασικά και τη βρίσκω εκπληκτική και ελπίζω να δουλέψει και ελπίζω να πιάσει. Λοιπόν, όταν ήρθαμε εμείς σε αυτό το σπίτι, η φίλη μας η Ιωάννα άφησε αυτήν εδώ τη γυάλα. Λοιπόν, αυτή η γυάλα εδώ και 1,5 χρόνο απλά κάθεται έτσι μέσα στο σπίτι. Θα την κάνουμε τεράριουμ. Και εδώ πέρα έρχεται ο τίτλος βασικά του βίντεο. Θα το κάνουμε τεράριουμ, θα βάλουμε πον κάτω, ό,τι πιο απλό. Θα βάλουμε λίγο πον, το φυτό και απλά θα είναι έτσι. Το πιο ιδανικό φυτό, το οποίο έχω αυτή τη στιγμή μέσα στο σπίτι για να μπει εδώ πέρα μέσα, είναι το υποέστες. Τώρα, άμα δείτε λίγο πίσω μου, δεν ξέρω άμα φαίνεται, μάλλον φαίνεται, το υποέστες όπως βλέπετε δεν περνάει πάρα πολύ καλά. Δυστυχώς το σπίτι, μόλις τρυπήθηκα στον κάκτο. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά. Το υποέστες, όπως βλέπετε, ναι, δεν υπάρχει κατάλληλη υγρασία βασικά στο σπίτι. Οπότε το φυτό δυσκολεύεται, όπως βλέπετε τα φύλλα του είναι καρουλιασμένα και δεν ανοίγουν. Οπότε θεωρώ ότι άμα το βάλουμε στη γυάλα θα κρατάει λίγο περισσότερη υγρασία γύρω του. Δηλαδή το περιβάλλον γύρω του θα έχει πιο υψηλά επίπεδα υγρασίας, άσχετα που είναι ανοιχτό από πάνω και που πρακτικά είναι πιο ψηλό, οπότε θα βγαίνει λογικά και από πάνω, τέλος πάντων. Αλλά το περιβάλλον του θα έχει λίγο παραπάνω υγρασία, οπότε ίσως να δουλέψει λίγο καλύτερα όλο αυτό. Οπότε θεωρώ ότι στα γρήγορα θα είναι εύκολο. Για αρχή να βγάλουμε αν υπάρχει κάποιο ξερό φύλλο. Τελείως ξερό φύλλο δεν έχει. Λοιπόν,
όπως είναι τώρα εδώ. Έχουν ανατεχθεί πάρα πολύ ρίζες. Αχ, τι γλυκό. Ενθουσιάστηκα. Το βλέπετε εδώ. Λοιπόν. Θα βγεις. Θα βγεις. Δεν θέλω να τα σπάσω τα ριζάκια, γιατί έχει μικρά ριζάκια. Οπότε βλέπουμε πόσο ωραία έχει αναπτυχθεί. Ευτυχώς εν τω μεταξύ έχω και λεπτά χέρια, οπότε θα χωράνε. Ό,τι πιο απλό. Απλά θα βάλουμε το φυτό μέσα στη γυάλα. Τίποτα περισσότερο, τίποτα το λιγότερο. Τίποτα περισσότερο, τίποτα το λιγότερο. Τώρα, μια προσοχή που θέλει εδώ πέρα, αν και τώρα εντάξει είναι επειδή έγινε ό,τι έγινε, ταρακουνήθηκε το φυτό, κανονικά δεν πρέπει τα φυλαράκια να κουμπάνε πάρα πολύ τη γυάλα γύρω-γύρω. Ανάλογα βέβαια και πώς είναι η όλη κατάσταση, αλλά συνήθως όταν κουμπάνε τη γυάλα, επειδή αυξάνεται η υγρασία, ξεκινάει ένα ελαφρύ σάπισμα πάνω στα φύλλα. Οπότε θα το παρακολουθήσουμε λίγο αυτό τις επόμενες μέρες. Το φυτό τώρα γέρνει επειδή θέλει και νερό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν. Να ισιώσω λίγο την επιφάνεια. Θα ρίξω λίγο ακόμα. Και θα σταματήσω εδώ. Να ξεχωρίσω. Κοίτα τώρα που μπερδευτήκαν. Λοιπόν, τα δύο κεντρικά έχει βγάλει και 3 κάτω. Δεν ακουμπάνε ιδιαίτερα. Ναι, δεν ακουμπάνε ιδιαίτερα τα τυχώματα. Θα δούμε πώς θα είναι. Οπότε, ό,τι πιο γρήγορο στο τεράριουμ. Τα τεράριουμ μπορεί να είναι και κλειστά τελείως και ανοιχτά. Αυτό έχει να κάνει και με το τι γυάλα έχετε. Μπορείτε να βρείτε οποιαδήποτε γυάλα. Έχει να κάνει και με το τι φυτό έχετε. Εγώ αυτό είχα και σε γυάλα και σε φυτό. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλός συνδυασμός.
Θα δούμε πώς θα προχωρήσει. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα και θα του ρίχνω νερό, όπως επίσης μπορείτε και να ψεκάζετε με σπρέι νερό, έτσι ώστε να πηγαίνει και λίγο στα τυχώματα για να κάνει ανακύκλωση όλο αυτό. Και απλά θα ελέγχουμε λίγο προσεκτικά το πώς θα είναι το φυτό, έτσι ώστε να μην έχουμε σαπισματάκια γύρω-γύρω στα φύλλα κτλ. Πολύ σημαντικό με τα τεράριουμ, συνήθως φτιάχνουν άνθρωποι τεράριουμ και τα ξεχνάνε σε ένα σκοτεινό σημείο, οπότε δεν παίρνουν φως. Αυτό θέλει πάλι φως. Και επειδή εγώ στο σπίτι δεν έχω ιδιαίτερο πώς το λένε, φως, θα του αλλάξω θέση. Οπότε δεν θα είναι εδώ πέρα όπως ήταν το υποαίσθηση, θα το πάω από την άλλη πλευρά, κάτω από το φως, το τεχνητό φως. Και θα δούμε πώς θα είναι. Ελπίζω να πάρει λίγο τα πάνω του και να βγάλει και αυτό το περισσότερο το ροζ χρώμα, γιατί δυστυχώς το έχει χάσει με τις εβδομάδες, ακριβώς επειδή δεν έχει καλό φως και επειδή δεν έχει την κατάλληλη υγρασία που θέλει, οπότε το φυτό λίγο ταλαιπωρείται. Παρ' όλα αυτά δεν έχει πεθάνει, δεν έχει καταλήψει τελείως, είναι ακόμα εδώ, οπότε θα δούμε πώς θα πάει. Πάει λοιπόν γι' αυτό. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Μπούκωσα αντιναξί εδώ πέρα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Πήγε πολύ καλά αυτό. Ήταν λίγο πιο γρήγορα από ό,τι νόμιζα, ευτυχώς, γιατί είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και έχω κάνει τώρα ένα σπίτι, μη σας πω πώς είναι το σπίτι. Και δεν μπορώ να βάλω και σκούπα τέτοια ώρα. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά λοιπόν για σήμερα. Πήγανε πολύ καλά και οι μεταφυτεύσεις. Να δούμε πώς θα πάει το σαγκριλά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά για να μπορέσω να έχω ένα φουντωτό φυτό. Θα έχουμε πολλά updates στο Instagram σχετικά με το terrarium μας. Οπότε να με ακολουθήσετε σίγουρα στο Instagram για να βλέπετε πιο γρήγορα τα νέα που γίνονται μέσα στο σπίτι, τι συμβαίνει μέσα στο σπίτι με τα φυτά. Οπότε για σήμερα αυτά από εμένα. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!